Σύμφωνα με το project, ο ελληνικός παραδοσιακός χορός ως μέσο διατήρησης των ηθών και των εθήμων, προσομοίωση των κοινωνικών γεγονότων και υπενθύμηση των ιστορικών γεγονότων, επισκεφθήκαμε το Λύκειο Λινίδων. Μαζί μας η διευθύντρια της σχολής Καλογεροπούλου Ρίτσα, όπου θα μας μιλήσει για το Λύκειο και για τα κοινωνικά γεγονότα που αφορούν τους χορούς. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τι εκφράζουν οι χοροί σε κοινωνικά γεγονότα όπως είναι ο γάμος, η βάφτιση, τα πανηγύρια. Τι εκφράζουν οι χοροί. Ο χορός, όπως είπαμε, είναι η έκφραση. Ο άνθρωπος όταν έχει ένα ευχάριστο γεγονός στη ζωή του, ξεσπάει με το τραγούδι και με το χορό. Έχουμε τους κριτικούς μας χορούς, οι οποίοι, αν μη τι άλλο, είναι όλοι χοροί ενθουσιώδεις. Έχουμε περισσότερο, μπορούμε να αποδώσουμε στη σούστα, το χορό τον ερωτικό. Επειδή παλαιότερα έλεγαν ότι ήταν πολεμικός χορός. Όμως, επειδή ο νέος καλεί την κοπέλα να τον πλησιάσει και να αρχίσει το φλερτ, αυτή τάχα τον αποφεύγει με διάφορα νάζια και τσακπινιές που κάνει με τις φιγούρες, με το φόρεμα κλπ. Αλλά όλο και τον γυροφέρνει. Έτσι κάποια στιγμή ενώνονται και αρχίζει το φλερτ, αρχίζει ο έρωτας και καταλήγει στο γάμο. Ποια στοιχεία τώρα αντλούμε από τον Κλείδωνα? Ο Κλείδωνας είναι ένα τελετουργικό, είναι ένα έθιμο και αρχίζει από τα παλιά χρόνια, από τότε που ο κόσμος ήταν πιο, οι κοινωνίες ήταν πιο αυστηρές και δεν μπορούσαν οι νέοι να πλησιάσουν ο ένας τον άλλο, παρά μόνο σε πανηγύρια, σε γάμους, βαφτίσια, και ένα από αυτά τα έθιμα ήταν και ο Κλείδωνας. Με τον Κλείδωνα οι νέοι, ξέρετε το τελετουργικό, ότι πήγαιναν οι κοπέλες, 3 Μαρίες που έπαιρναν το αμίλητο νερό, έκαναν την προετοιμασία από την παραμονή και έβαζαν ένα τσούπι, ένα πύλινο αντζείο με τα διάφορα φρούτα μέσα και χάραζαν το όνομα τους επάνω. Έβαζαν το αμίλητο νερό μέσα στο αντζείο αυτό και από πάνω ένα κόκκινο μαντίλι που έβαζαν το κλειδί. Κλείδωναν λοιπόν τον Κλείδωνα. Τον έβαζαν στην ταράτσα του σπιτιού όλη νύχτα και...
συγκεντρωνόταν οι νέοι, οι οποίοι έβγαζαν ένα-ένα φρούτο από μέσα και έλεγαν μία μαντινάδα. Αυτές οι μαντινάδες μπορεί να ήταν πειρακτικές, μπορεί να ήταν ερωτικές. Αυτό λοιπόν είναι το στοιχείο του έρωτα, της αγάπης, το πλησίασμα των δύο νέων. Και επίσης έχουμε και τη φωτιά, η οποία καίει κάθε κακό και γι' αυτό οι νέοι πηδούσαν πάνω από τις φωτιές και έτσι απαλλασσόταν από τη δυσδαιμονία ή το κακό που μπορούσε να τους ακολουθεί. Για να δούμε ποιος θα ξεκινήσει να πει το πρώτο. Εγώ. Έλα πάλι. Από όλα του προσώπου σου, η μύτη σου μ' αρέσει, που κρέμεται σαν το σοβάκι είναι έτοιμη να πέσει. Όπως σε ποιον θα το παλικαράκι μου όμορφη νύχτα. Για να πούμε και το τελευταίο τώρα. Ποιος θα το πει το τελευταίο. Εγώ. Πάλι, εσύ. Ανάμεσα στα φρύδια σου, δυο βελονιές χρυσάφι. Η μια χτυπάει τον έρωτα και η άλλη την αγάπη. Άψαχαν οι τυχεροί. Ας ήταν που πες και μια σωστή κουβέντα. Όλα τα καλά τα είπα εγώ. Αυτό, δικός σας. Μαλώνει. Να σε καλά.
Πολλοί υποστηρίζουν το χορό σαν τρόπος έκφρασης. Συνδέεται με την προσωπικότητα του ατόμου. Ναι, κοιτάξτε, ο χορός, όπως λέμε, είναι η γλώσσα του σώματος. Είναι η έκφραση της ψυχής. Επομένως, εκφράζει όλα τα συναισθήματα. Αν ένας άνθρωπος είναι έτσι πιο τραχής, πιο ζωντανός, χορεύει περισσότερο το μπεντοζάλι ή το μαλεβιζότι. Εάν είναι πιο ήπιος χαρακτήρας, τότε μπορεί να χορέψει το χανιώτη ή τη σούστα. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Βέβαια, ό,τι λέμε εδώ δεν έχουν την έννοια μιας επιστημονικής εργασίας. Είναι μια συζήτηση εντελώς πληροφοριακά που οι γνώσεις μου απορρέουν από... Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Να είστε καλά. Εύχομαι καλή επιτυχία στην εργασία σας.